Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Παναγιώτου Χριστό, Ιησού τον Προφώτιος,
Χριστός, η ίστημα της Ευαγγελιζομένης, δυνάμει πολύ, ο βασιλεύς των δυνάμεων του αγαπητού και οδητικού και ελεύθερης σκύλας. Και έμειξε να της μάνος αλήθεια, αυτό που γραμμίσαν και να αυτής. Αυτό με γέρο διέφαγεν άνθρωπος, επισυντισμόν απέστειλε να φυσικής χρησμονή. Επήρε νότο με τους ουρανούς και πήρα με την δυνάμει αυτή λίγα. Και έβρεξε με αυτούς ως οίκους στράφκας, τους ιάμων θαλασσών και την άτελα. Και πέρασε ο μέσο του αγώνες, παρεμβολήσα την κληρονομία αυτού. Και δίμανε αυτούς εν τεγαγία της καρδίας αυτού και της συνέσταση του αρχαιών αυτού που οδήγησαν αυτούς. Δόξα Πατρί και Υιόν και του Πνεύματος του Αγίου στους αιώνας των αιώνων. Ήλθος άρχον της κληρονομίας σου, εμίαν των ναών των Αγιών σου, έθεν το Ιερουσαλήμ ως προφυλάκιο, έθεν το τη σημαία των δούλων σου δρόματα, της παιδινής του ουρανού τα σάμπας, των καθηκρών σου. Μακαριστός Πατήρ Εμιλιανός υπηρέτησε 53 συνεχή έτη
τον αμπελώνα του Κυρίου με ζήλο και ταπείνωση. Διακρινόταν για την απλότητα και την εργατικότητα του. Είχε αυξημένη ευσέβεια και διάθεση διακονίας και γι' αυτό κλήθηκε από τον Θεό να ποιμάνει τον ευσεβή λαό του Κελλακίου και όχι μόνο. Κύρια εφόδια της ιερατικής του διακονίας δεν ήταν η μεγάλη μόρφωση και τα πτυχία του, αλλά η πλούσια καρδιά του. Μια καρδιά πλημμυρισμένη από αγνά συναισθήματα, βιώματα χριστιανικά και θείες εμπειρίες, γεμάτη με τη χάρη του Θεού που τα ασθενή θεραπεύει και τα ελείποντα αναπληρεί. Και σήμερα το σκήνομα του πατρός Εμιλιανού βρίσκεται την ώρα αυτή μπροστά μας. Σε λίγο θα το οδηγήσουμε στην γενέτερα του γη για να βρει εκεί τόπο αναπαύσεως. Όλοι εμείς είμαστε ευγνώμονες για το ότι εκείνος προσέφερε, προπληρόμαστε στη σκέπη σε πτήσωρό του και προσευχόμαστε με όλη μας την ψυχή προς τον Κύριο για την ανάπαυσή του. Ήσουν φιλότιμος, είχες πνεύμα νοικοκυροσύνης, τα ήθελες όλα καλά και ωραία, και το ναό, το προάβλιο του, το κημητήριο, τα ξοπλίσια, όλα φέρουν την ανεξίτηλη σφραγίδα σου. Υπήρξες ακούραστος λειτουργός ακόμη και όταν η υγεία σου σε ταλαιπωρούσε. Δεν επιζήτησες επένους και τιμές. Δικό μας και βαρύ ήταν το χρέος. Υπήρξες άνθρωπος οδηγητής κατά τον ποιητή, που στο κάλεσμα των καιρών απάντησες παρόν. Ευάρευτος Θεός και νόμιμος ηγαπήσεις και ζώντας μεταξύ ημών των αμαρτωλών φεύγεις τώρα. Θυμάμαι που όταν πηγαίναμε μαζί επίσκεψη στα υδροκομεία έλεγε χαρακτηριστικά πάω κατά γέρο, παραπέμποντας το παλαιοδιαθηκικό. Η ημέρα των ετών ημών εν αυτής 70 έτη, εάν δε εν την αυτής 80 έτη, και το ποιον αυτών κόπος και πόνο. Και ακριβώς αυτού μου, όταν έγινα 80 ετών, αρρώστησε βαριά και ταλαιπωρήθηκε αρκετά. Καλό παράδεισο, μας έλεγε από τότε που μεγάλωσα. Παππού μου, δεν ξέρω κάποιον άλλον ο οποίος να αγάπησε και να αφιερώθηκε στην Εκκλησία και στα πνευματικοπαίδια του τόσο πολύ. Και ο κόσμος όμως αγάπησε και σε τίμησε, αγαπημένο μου παππού, τόσο πολύ που το σπίτι μας εδώ στο χωριό ήταν γεμάτο πάντα με κρυφτό κόσμο, έτσι που ποτέ δεν ένιωσα μοναχοπέδι. Ούτε και η μαμά μου. Γι' αυτό σε ευχαριστούμε πολύ, παππού μου. Υπήρξε πάντα ειρηνικός, πράος και ταπεινός. Εν κυρίω αδελφοί, συγχωρέσατε μου το αμαρτωλό, έλεγες πάντοτε λίγο πριν τη μεγάλη είσοδο σε κάθε θεία λειτουργία. Παραχώρησες τη θέση σου στον αγαπητό σου συμφοιτητή πατέρα Αντώνιο και χαιρόσουν πολύ που τον έβλεπες να λειτουργεί και να υμνεί στον Θεό. Έκανες την εορτή της Αγίας Υπομονής της μητέρας του Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου για να έχουμε υπομονή. Παππού μου, με έμαθες να κατανοώ τους άλλους, να τους συγχωρώ και να αγωνίζομαι. Σου υπόσχομαι ότι θα ντύνομαι όπως πρέπει, σεμνά, και θα διαβάζω κάθε βράδυ τον ακάθιστο ύμνο της Παναγίας μας, όπως τον διαβάζαμε πολλές φορές μαζί, μετά που είχε κοιμηθεί η αγαπημένη μου γιαγιά. Συγχώρεσα μου, παππού μου, που σε διέκοψα από τις εξομολογήσεις, τις οποίες υπηρετούσες ακούραστα, για να πάρεις φαγητό και να πιεις νερό. Φοβόμουν μην το χαρακτήσεις, παππού μου. Εκεί που η ψυχή σου τώρα ταξιδεύει και όταν πια θα έχει προσκυνήσει τον Θεό, σε παρακαλώ, παππούλη μου, θυμήσου και εμάς, την οικογένειά σου και τα πνευματικοπαίδια σου, και μην ξεχάσεις την Εκκλησία και την Κύπρο μας που περνούν δύσκολες ημέρες. Σε ευχαριστούμε, παππού μου, για όλα. Πάντα εσύ θα μας καθοδηγείς, ελαφρύ το χώμα που θα συσκευάσει, την ευχή σου και όντα μας. Αισθάνομαι την ανάγκη να πω και εγώ σε αυτή την εξώδια ακολουθία, την αναστάσιμο ακολουθία της εξόδου του κόσμου τούτου του Πατρός
Μιλιανού, στην οποία αισθανόμαστε επιβαίνουν πληροφορία ότι προπέμπουμε έναν άνθρωπο του Θεού στη Βασιλεία του Θεού την αιώνια. Δεν αισθανόμαστε θλίψη, ούτε λύπη κοσμική και ανθρώπινη, αλλά αισθανόμαστε μια παρηγοριά ότι ο πατήρ Εμιλιανός είναι ήδη στην αγκαλιά του ουρανίου πατρός μας και βρίσκεται στη χώρα των ζώντων και σκηνές δικαίων. Όλοι ξέρουμε την Αγία ζωή του. Όλοι ξέρουμε το πόσο ανέβαβε τους ανθρώπους και το μυστήριο της εξομολογήσεως με τα παρηγορητικά του λόγια, με τις σοφές συμβουλές του. Όλοι ξέρουμε ότι εδώ στον Άγιο Γεώργιο, στον Μάστοντα όπως έλεγε, αυτός νυχτοξημερωνόταν, δεχόμενος τους ανθρώπους κοντά του για να τους αναπαύσει και να τους δώσει στήριγμα και δύναμη και υπομονή στον αγώνα τους των καθημερινών. Τον ευχαριστούμε για όλα όσα μας προσέφερε, για την παρουσία του ανάμεσά μας και στην τοπική εκκλησία της Δεμεσού. Ευχαριστούμε τον Θεό, ο οποίος μας αξίωσε στις μέρες μας να έχουμε μπροστά μας έναν Άγιον υπόδειγμα ιερατικής ζωής και έναν Άγιον ιερέα, ο οποίος με τη ζωή του μας καθοδηγεί και μας δείχνει τον δρόμο της ιεροσύνης. Ταπεινός, απλός, αφανής, άκακος, αθόρυβος, όσιος, αμίαντος, όπως λέγει και γραφή. Αν έψαχνες να βρεις τον πατέρα Εμιλιανό, έπρεπε να ψάξεις στην τελευταία θέση. Όπου και αν πήγαινε, καθόταν πάντοτε στην τελευταία θέση, κρυμμένος από τα όματα των ανθρώπων, γιατί έτσι αισθανόταν ότι εκεί ήταν η δική του θέση, το δικό του χώρος. Ο Κύριος όμως τον εδόξασε και χιλιάδες άνθρωποι βρήκαν ανάπαυση στο Ιερό Πετραχύριό του. Ερχόμαστε να τον αναπαύσει ο Κύριος σε σκηνές δικαίων. Όπως αυτός ανάπαυε τα τέκνα του Θεού, έτσι να αναπαυθεί και τώρα στην αγκαλιά του ουρανίου Πατέρα μας. Στην κόρη του, στην εγγονή του, στον γαμπρό του, σε όλα τα πνευματικά του παιδιά και στους κατά σάρκα συγγενείς του ευχόμαστε την εξύψους παρηγορία και ευχόμαστε ο Πανάγαθος Θεός να αναδεικνύει τέτοιους καλούς ιερείς, καλούς εργάτες της Εκκλησίας και στις μέρες μας και η ευχή του να μας συνοδεύει όλους. Εκ μέρους της οικογένειας και εκ μέρους της Εκκλησίας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας, ιδιαίτερα δε τους σεβασμιωτάτους Αγίους Αρχιερείς, οι οποίοι ήταν εδώ μαζί μας και προσευχήθηκαν η αναπαύσεως της ψυχής του κεκτημένου του Θεού Εμιλιανού Ιερέως. Αιωνία μνήμη αυτού την καλό παράδειγμα. Να πάμε με την άμπουλα, με το... Θα σου κάπου να βασί. Μπορούμε να φύγω κάτω.
Emiliano Ereu, en Bosco con la paz, no más de la isla que se va a solucionar. Ionia Shimimia Μακάρι πεθούντες ότι αυτοί παρακλητίζονται. Όταν έρθισεν τη βασιλεία σου. Μακάρι πράεις ότι αυτοί κληρονομήσουν την γη. Κύριε, όταν έρθισεν τη βασιλεία σου. Μακάρι πεινώντες και διψώντες τη δικαιοσύνη, ότι αυτοί κορτοτίζονται. Ένε και θυμούν, εξέλθομεν και είδομεν εν της τάσης, ότι γυμνάστε ο άνθρωπος, σκολείς βρώμα και δυσοδεία, και γνώμεν πορείς του πλούτος, το κάλος νίσκει και η ευπρέπη η όμως τρέφεις των τροφέων της φύσεως, ονείδεν ο πηγάς ασίδωρες πέτρας, τα φλέβα στον υδάτο διψώντι το λαό, καθώς γεγράψε. Μνήσιτη μου, Κύριε, όταν έρθεις εν τη βάση ηλία σου, πληστήν του παραδείσου, Χριστέ πολίτη, επί σταυρούχη, μορφώντας το μνήσιτη ημών προφησιαγάς, μέσα μηνύα, ασίως τομε, ορινάμ, μακάρι, Έστειλε μας ο Θεός. Amen. If you let us know. Σύνημα και διώξεις και είπασιν πάμπον ηρωρήμα, καθημά ψευδόμενοι είναι και νεμούς, ψεύτουμε και είδαμε τους τόσους. Άγιος αθάνατος
ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικιαίοι, εις τους αιώνας των αιώνων. Σπολάτη Δέσποτα, αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαιοι και στους αιώνας των αιώνων. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστηρη τες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίαση τας ασθενείας ημών εν κεντρώματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαιοι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άνθεση μην τα οφείληματα ημώνος και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγκυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ανάπαυσος και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος ασκιάκης της θάνατος. Πατρί, Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατάβασης άλλη, και τα συγχωρήθηνε αυτό παμπλημέλημα εκούσιοντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός. Αιωνία σου μνήμια του Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ελέησον ημάς. Καθίς με τρόπο και καθαριστήσομαι, δινείς με και επεκειών ανευθετήσομαι, πρόσχομαι. Αλληλούια, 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 πρόσχομαι. Αλληλούια, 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 Αλληλούια. Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή, η γη και εις γη να απελεύσουν. Και ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον ημάς. Αμήν. Αγί
ημών παράς Ευαγγέλια εις Αναστάσεως Χριστού εκοπλεκτόρεμεν και αγάλωσιν τον βασιλέα Χριστό Θεός αμένη εκ του κύματος των ζητήμων Δόσα Πατρί και Υιό και Αγίο Αναστάσεως ημέρα και λαμπρηθόμεν αδερφού και συγκεκριμένων ενωμένων αιωνία αυτού υμνή αιωνία Μακάριστε και αΐσιάδες επιτείνει Υιούς δείξην όντες πόσες θερίνων εννοούμε Της Θεός Μέγας όσο Θεός ημών εκράτασμα δόμοτα
Χριστός.